Λοιπόν, για να δούμε τώρα λίγο για την ομαδοποίηση ή κατάργηση ομαδοποίησης αντικειμένων σχεδίασης σε μια διαφάνεια. Επιστρέφουμε στο PowerPoint. Σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια έχουμε διάφορα σχηματάκια. Κυρίως τα ετοιμάσαμε από τα αυτόματα σχήματα. Εδώ τώρα σε αυτόν εδώ τον κύκλο, που είναι μόνος του, θα προσθέσω τα μάτια. Θα τοποθετήσω εκεί που εγώ θέλω. Ουσιαστικά εδώ τώρα έχουμε 1, 2, 3, 4 διαφορετικά σχήματα και θέλω να τα επεξεργαστώ αυτά μαζί. Επιλέγω τον ένα κύκλο με πατημένο το πλήκτρο Control. Επιλέγω και τον δεύτερο κύκλο, επιλέγω το στόμα αλλά και τον εξωτερικό κύκλο με το Control και τώρα πηγαίνω στη σχεδίαση και πατάω το ομαδοποίηση. Τώρα καθώς είναι ομάδα μπορώ να αυξομειώσω το μέγεθος και να το κάνω ό,τι θέλω. Μπορώ να το κάνω αντιγραφή, επιπόληση, να το έχω εις διπλού και όλα αυτά. Τώρα, σε αυτό εδώ το σχήμα, το οποίο είναι ήδη ομαδοποιημένο, μπορώ να πάω να κάνω κατάργηση ομαδοποίησης, να κάνω την αλλαγή σε ένα από τα σχήματα που έχω και να το ξανακάνω ομάδα μετά την επεξεργασία μου. Ξανά με τον ίδιο τρόπο, από την σχεδία.